Καλημέρα παιδιά, τι κάνετε? Με λένε Σάβα, ήλιος Λόμεξ και πάμε να παίξουμε Naruto Ninja Worldstorm Undead. Δεν ξέρω τι είναι, φαίνεται λίγο μαλακία, αλλά δεν πειράζει. Δεν είχατε να παίξω ρε παιδιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είναι αυτό. Ωραία, αυτό. Πάμε να παίξουμε τα tutorial mode. Για να δούμε τι είναι αυτό. Πάμε δεν λέμε. Και όπως κλασικός θα πάμε Naruto. Είμαι καλά. Με Naruto. Τι έλεγω. Τι έλεγω παιδιά. Skater. Ναι, δεν πειράζει, πάμε ξανά. Δεν ξέρω τι κουπιά χρησιμοποιούμε. Τι πληρώνεις. Όπα, κάτι πάτησα. Με κάπανο. Θα παίξουμε με λουγκάρα. Με Τζέι. Άστα. Εγώ θέλω... Πάμε με... Ναι, ωραίο ματσάκι. Ναι, πολύ καλό ματσάκι. Πάμε. Ρετό, δεν σας καρά. Εγώ ακούγομαι έτσι ρε. Πώς ακούγομαι έτσι. What? Ναι, πώς παίζω. Ωραία. Με το κάπα κάνω άλμα. Παιδιά έχει 500 κουμπιά. 3 κουμπιά είναι ωραία. Τώρα με το J. Για μπορούσα να καταλάβει τι έγινε. Αχα, ωραία. Πολύ τέλειο παιχνίδι. Εγκρίνω παιδιά. Αχα. Παιδιά εδώ. Όχι να πατάνε. Εντάξει, το κατάλαβα. Για να πάμε να το πούμε σε δράση. Πάμε εναντίον υπολογιστά παίξουμε μαγκίες. Το ξεσκίσουμε. Λοιπόν, να δούμε πώς παίζουμε. Λοιπόν, εγώ θέλω Naruto. Εναντίον... Sakura. Easy, εννοείται και θα πάμε στη διοίκηση να δούμε λίγο το παιχνίδι. Θα μας ξεσκίσει η Sakura. Λίγο. Δεν ξέρω τι να πατήσω εδώ πέρα να μου. Ναι.
βγήκαν αυτοί. Τα παιδιά. Δεν μπορώ να πω. Ναι ρε, τι να τους κάνω γεια. Δεν την έχω κολλήσει. Φύγε. Πώς φεύγω από εδώ. Πάμε. Μασέγγαρ. Περίμενε, κόλλησες, ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω τι έκανα. Πάμε άλλο παιχνίδι ρε, τι είναι αυτή η βλακία. Τώρα παιδιά θα συνεχίσουμε με το Impossible Quiz, το οποίο το έχω δει από πολλούς YouTubers και θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Εντάξει, καμιά φορά μπορεί να θυμάμαι και τις απαντήσεις από προηγούμενα βίντεο, αλλά κυριολεκτικά έχω να δω το παιχνίδι και γενικά το gameplay του πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή, αν δράμα θυμάμαι καμία απάντηση, ερώτηση κτλ. Αλλά λένε ότι είναι πραγματικά όχι rage game, αλλά άμα το παίξεις και φτάσεις μέχρι ένα σημείο και δεν μπορείς μετά να ξαναγυρίσεις σε αυτό το σημείο που χάνεις συνέχεια, είναι εντάξει, παστικό, αλλά δεν νομίζω ότι θα φλεϊμάρω το, ή θα βρίζω, ξέρω εγώ, φλεϊμάρω είναι όρος του LOL. Άλλο πράγμα αυτό. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. How many holes in a polo? Το polo είναι το άθλημα και polo είναι και τις μπλούζες τις μπλούζες. Κάτι ωραίες μπλούζες, αλλά polo τώρα, άρα έχει μια τρύπα εδώ. 2-3 στα μανίκια και αυτή εδώ πέρα κάτω 4, οπότε 4. Είδα δίκιο. Και είναι matchbox. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. No. Yes. One bit Mike Tyson. Πάμε πολύ καλά. Το μόνο καλό είναι ότι έχει και καλές ερωτήσεις, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, άρα είναι 4 και άρα λογικά είναι το no but a tin can. Okay. Backwards. Oh, answer this question backwards. What tennis elbow? Ανάποδα, οπότε, okay. Click the answer. Ποιο answer? The border. Click the... τους πούστιδες. Θα βάλουμε το ποτικάκι μας εδώ πέρα, να το βάλουμε. Don't touch the blue. Εντάξει, θα κάνω τον κύκλο τότε. Ναι. Πού το ποτίκι? Να το ποτίκι. Τη ρίζα του κρεμμυδιού. 28, πι, καρότο και σουάλα. Τι είναι τα σουάλα τα παιδιά? Καρότο είναι το καρότο, πι είναι το 3,14. Το 3,14 είναι. Δεν πειράζει. Είναι το 28. Το καρότο θα είναι, δεν παλεύεται. Όχι, το σουάλο, βασικά δεν ξέρω τι είναι το σουάλο. Γι' αυτό δεν το πατάω. Οκ. Μάλιστα, κατάλαβα. Λοιπόν, παιδιά, επειδή δεν έχω πολύ χρόνο, θα κάνω ένα επόμενο βίντεο την επόμενη φορά με Impossible Quiz και τα λοιπά. Οπότε θα σας δω εκεί πέρα, έτσι. Άντε, bye.